Έχω τη δύναμη αναχείρα, σαν τη λαβή της φύρας. Είναι η γένεση της πύρας που προέρχεται εξ τύρας. Βάσεις, τους καπούς αφήσω ενοπλάτης. Εγώ μες στα αυτιά μου, περίσσευμα για να έχεις. Μάχης ή αρχή, στον αέρα αντυχεί. Μόνο τέβλημα αρκεί, τώρα για να υποταχθεί. Κάθε τάγμα των φυλών που έμεινα πίσω από το φως. Των παρόνων ερχομός, είναι πλέον γεγονός. Σαν ήρωας επικός, ήρθα έπικος στη χώρα σου. Μηδένιζα τη φόρα σου, πριν έρθει καν η ώρα σου. Το τώρα σου, το χθες μου, κι είναι μόνο οι αιχμές μου. Έλα στις παρυφές μου, να σου δείξω τις αρχές μου. Τη στιγμή που το αναπόφευκτο θα σχηματιστεί, θα είναι η αρχή για την πυγμή του λόγου. Με μια κραυγή, ηχηρή φωνή πολέμιστων του σήμερα στην κρίζα πόλη. Λογίδευες αδόνηση και τι θαυμάζουν όλοι. Για την αξία και ιστορία ιερών στιγμών που θαύτηκαν. Προγενέστερα μνημεία που στην αφάνεια καταστράφηκαν. Για το λόγο ενός MC απ' τα στενά των συμπληγάδων. Επιβιώνει εκ των ομάδων και του φθόνου των χιλιάδων. Οχλαγωγοί στέκονται ενώπιον με διφλωμένο πλήθος. Θεώρησαν πως αυτό που αντιμετώπισαν θα ήταν μύθος. Μα ήταν σύναξη και σύνταξη, μια μάζα, μια οντότητα. Σε άριστη ποιότητα και άφθονη ποσότητα. Ορκίζομαι ενώπιον του αληθινού Θεού οικειοθερός ότι θέλω η μέρα της ζωής μου ιστώσει στην εταιρεία κατά πάντα. Ο ύφεστος σφυριλατεί, αντί για μόνο έχω χαρτί. Ακονίζω στην αιχμή, δόρη μου είναι η φωνή. Η αρχή που θα ακουστεί, αρχίζει και λέει λατή. Κάθε οίκημα στο πέρασμα, τι μου η μουσική. Ενώ στιγμές απ' τη ζωή, πολεμιστών και ηρών. Και γίνομαι κριτής μαχών, ενόχων και αθών. Με χρόνια θανάτων, πάντα αμέμπτου ηθικής. Γαμικής ηχλοφικής, ναυής εποχής επικής. Είναι ένας όρκος τιμής και μια εξάπλωση ιδεών. Πρωτότυπο, προτύπο, διαμέσω κεραυνών. Αδερφότητα το λύκο, είναι κάθε μαγιονέτα. Δεν είναι παιχνίδι, όπως η ρώσικη ρουλέτα. Είναι ψυχή αθάνατη, εκατομμύρια τα όσα είδα. Στη σπάτια ο ιερός πλατός που με έλεγε Λεωνίδα. Κατακλείδα δεν μπήκε, είχα πνεύμα ελεύθερο. Στο Βυζάντιο με ξέραν σαν βασίλειο το δεύτερο. Χρόνια μετά οι αρμάτες που έκαναν τους πάντες για μένα να μιλάν. Το όνομα που είχα τότε, Μογγόλος Τσιγκισχάν. Η Δύση υποκλήθηκε μπροστά τους πατρί μου. Αττήλα με φωνάζανε, Ιούνι ακολουθεί μου. Το επόμενο όνομά μου στις χρυσές σελίδες μέσα. Πέθανα στο μανιάκι όταν με λέγαν θα πας μέσα. Είναι η ψυχή που κάνει εχθρούς να τρέμουν τις σκιές τους. Σήμερα το όνομά μου δύο λέξεις. Ορκίζομαι ότι θέλω τρέφει στην καρδία μου αδιάρραπτον μίσος εναντίον των τυράννων. Ότι θέλω ενεργή κατά πάντα τρόπον προσλάβει